τους ξέρεις. Γιάννη Μπαξέ, Γιάννη σχίσε τις συνταγές και κάψε το κινήνο και πιάσε στα χρυσόχερα λαγού το μαντολίνο. Μ' αυτά το πιο καλό γιατρό εσύ τον παραβγαίνεις, γιατί ανθρώπινες πληγές μ' αυτά τα δυο τσιγαίνεις, μ' αυτά τα δυο τσιγαίνεις. Κι αν τύχει κι έρθω άρρωστος, μη μου συστήσεις αγάπη Γιάννη, μα πιάσε το λαγό το σου και μίλα μου για αγάπη Γιάννη Μπαξέ. Τότε θα δεις από ψηλά δυο αστέρια να κυλήσουν, δυο αγαπημένων οι ψυχές να σε γλυκοφιλήσουν. Ψυχές δυο φίλων που φύγαν σαν γύρι στο ταξίδι, η μια θα είναι του Ρόδινου και η άλλη τα Αριστίδη. Αχ, η μια θα είναι του Ρόδινου. Μια μαντινάδα μοναχή Γιάννη να πω μαζί σου και να θαρώ πως τα κλειδιά κράτω του παραδείσου. Να είδα θα πω ανάθεμα που μπορεί κι αφήσει Γιάννη τούτο το ψεύτη το ντουνιά να μην τον εγλεντήσει. Γιάννη Μπαξέ. Καλησπέρα σας και απόψε, εδώ στο πατάρι του αεράκι, εδώ στην καρδιά του Ηρακλείου. Είμαστε μαζί με τον Ανδρέα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα στους ακροατές. Να περάσουμε μια όμορφη βραδιά εδώ με το φίλο μας το Σταύρο του Τζανί και το Βελτόνι. Βελτόνι φίλε, για να καρφώνουμε στις καρδιές τα δοξάρια της ευαισθησίας. Ακούσαμε το γράμμα στο Γιάννη Μπαξέ. Ανδρέα, αυτό είναι από το δίσκο Όπου κι αν είσαι, γεια σου. Ειρήνη Δερέμπεϊ, Κάρολος Κουκλάκης. Η μουσική είναι του Νίκου του Μαμαγκάκη και η στίχη είναι Γιώργος Καλομενόπουλος. Πολύ ωραία. Εδώ λοιπόν στο πατάρι σήμερα θα ταξιδέψουμε μαζί με ποίηση και μουσικές επιλογές στην εκπομπή Βελτόνι. Θα προσπαθήσουμε να δούμε τον κόσμο με ένα άλλο μάτι, με εκείνο της ψυχής, να μηνύσουμε στον κάθε ακροατή που μας ακούει αυτή τη στιγμή πως η διαφορετικότητα είναι που χαρακτηρίζει την κάθε ανθρώπινη ύπαρξη, αφού όλοι μοιάζουμε, μα είμαστε και τόσο διαφορετικοί και μοναδικοί ο καθένας, για να ακουστούμε σε όλους τους ανθρώπους και να ακούσουμε ταυτόχρονα το βαθύ μας χτυποκάρδι και απόψε και αύριο και μεθαύριο και κάθε στιγμή του χρόνου που θα φύγει και θα έρθει. Την εκπομπή σήμερα θέλω να την αφιερώσω στο Γιώργη Μαρτσάκη, το γιο του Γιάννη Μαρτσάκη και της Ελένης Αεράκη, της αδερφής του Ανδρέα, γιατί μας ακούει και έχω ακούσει τα πιο όμορφα λόγια από την κριτική ενός κοπελιού το οποίο ακροβατεί στο σύμπαν και στα αστέρια. Γιώργη, πάμε να εξοδιάσουμε ομάδι το χρόνο θεωτικά, πάμε να ονειροπαλέψουμε Γιώργιο, αφού το σύμπαν είναι δικό μας.
Ιεροπάλεμα. Από τον Ιεροπάλεμα που κάνει ο νους τα βράδια, άιντε σαμάν που κάνει ο νους τα βράδια. Όντε ξύπνω, πολλές φορές όντε ξύπνω. Ξυπνώ, έχει καρδιά σημάδια, άιντε σαμάν, έχει καρδιά σημάδια. Ονειροπάλεμα λοιπόν. Αντρέα, αυτό είναι του Γιάννη του Μαρτσάκη. Ναι, από το δίσκο Ονειροπάλεμα, το ομώνυμο. Πολύ ωραία. Το Ονειροπάλεμα. Να στείλουμε χαιρετισμούς σε όσους μας ακούνε. Να περνάτε όμορφα. Να γρικάτε την καρδιά σας. Ναι, να πούμε ότι η μουσική είναι του Γιάννη Μαρτσάκη και η στίχη Γιώργος Σοφιάκης. Νομίζω ότι τον ξέρω του Σοφιάκη, αν ένα πατώμια από τα Χανιά πρέπει να είναι. Ναι. Δεν ξέρω αν είμαστε μαζί στο στρατό. Μπορεί, δεν γνωρίζω, αλλά εύχομαι να ήταν αυτός ο άνθρωπος, ήταν πολύ καλός. Εδώ πέρα λοιπόν θα θίξουμε πάλι σήμερα ποικίλα θέματα. Σήμερα θέλω να θίξω και το θέμα της συγγραφής. Αφού η συγγραφή είναι κάτι περίπλοκο αλλά και σύναμα πολύ απλό. Από ώρας αρχίζουμε και γράφουμε. Αυτό είναι μια διαδικασία η οποία ανοίγει τις πύλες του συμπάντου. Είναι μια διαδικασία ανίχνευσης και θα πω ανίχνευσης του βαθύτερου εαυτού μας, της ύπαρξής μας. Αυτό. Έχω ξοδιαστεί πάρα πολύ πάνω σε αυτό το θέμα. Ποτέ δεν μπορείς να πεις ότι το κατέχεις, γιατί κάθε μέρα που έρχεται, κάθε λεπτό σου ανοίγει κάτι καινούριο. Απλά πρέπει να είσαι προσιλωμένος σε αυτά που διαδραματίζονται μπροστά σου και πίσω σου. Έχω γράψει ένα ποίημα παλαιότερα, ένα κείμενο, κάπως μεγάλο, αλλά είναι μεγάλο και το θέμα της συγγραφής. Οπότε θα προσπαθήσω να σας περάσω τους προβληματισμούς μου σχετικά με τη συγγραφή, διαβάζοντας αυτό το κείμενο. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν έχεις βυθιστεί στην εξάρτηση, όταν δεν έχεις νιώσει πως είναι να περπατάς σαν το καβούρι σε ένα κυκλικό πύρινο στεφάνι από το οποίο δεν υπάρχει διαφυγή. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις κάτι που αγγίζει, κάτι που είναι αληθινό, όταν δεν έχεις πει ψέματα, όταν δεν έχεις πέσει χαμηλά, όταν δεν έχεις νιώσει ντροπή για τον εαυτό σου και όταν δεν έχεις αισθανθεί
πως είναι το κατώτερο συναίσθημα για να μπορείς να πεις πως θα τα αφήσεις πίσω για να κάνεις το πρώτο βήμα προς το έδαφος. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν μπερδινίστηκες στη δίνηση τρέλας για ένα ζευγάρι μάτια που το ξέβγανε, όταν δεν τρίγησες τους καρπούς κάποιου απαγορευμένου έρωτα, όταν δεν τζάκισες τουλάχιστον μια φορά στη ζήση σου τα πρέπει. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν έχεις κάνει ένα σωρό λάθη, όταν δεν έχεις γίνει βάρος για κάποιους ανθρώπους, ώστε να βρεις στη συνέχεια μέσα σου εκείνη τη δύναμη να αλλάξεις, να πας παρακάτω, για να γεννήσεις κάποτε ανασεμιά αλάφρωσης για εκείνους. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν θυσιάζεσαι για το δίκιο της ανθρωπιάς. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν φοράς παροπίδες. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν πιστεύεις τίποτα και τα πάντα μαζί, όταν δεν μπορείς να αμφισβητείς, όταν δεν μπορείς να τσακίσεις τον εαυτό σου σε αυτή τη δίνη της μάχης. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν θες την εικόνα σου πάντα καλοσδερωμένη και ποτέ τσαλακωμένη. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν το εγώ σου εκθιάζεις με αρνήσεις, όταν με υποκρισία τη σεμνότητα υμνείς, όταν δεν κάνεις χώρο να περάσει ένας σύντροφος, όταν δεν παραδέχεσαι πως κι άλλα τόσα υπάρχουν εκτός από το δικό σου. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν θέλεις όλους και έτσι πάντες να ευχαριστήσεις. Να μπορείς να γράψεις κάτι που θα αγγίξει τον άλλο από τη στιγμή που δεν το έχεις ζήσει. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν δέχτηκε η συνείδησή σου γροθιά, όταν δεν ένιωσες τον κόσμο να καταραίει γύρω σου, όταν δεν έσπασε η μύτη σου σε κάποιο καυγά που εσύ ξεκίνησες σε ένα μπαρ κάποιο βράδυ γιατί ήσουν αμεθυσμένος και ηλίθιος συνάμα. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν κυνηγάς την ομορφιά και όταν δεν βλέπεις την ασκήμια γύρω σου που βρυχάται αγριεμένη. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν δεν έχεις καεί για τον έρωτα. Τι περιμένεις όταν δεν περιμένεις τη σαγηθιά του, όταν δεν καρτερείς να σοκεντήσεις το καμίνι του. Περιμένεις να μπορείς να γράψεις όταν ποτέ σου δεν χάθηκες για την αγάπη. Μην ελπίζεις, το πουλί δεν έρχεται όταν δεν μπορείς να το πιάσεις. Δεν έχω ελπίδες στο πουλί. Δεν έχω ελπίδες στο πουλί που κυνηγώ να πιάσω. Δεν έχω ελπίδες στο πουλί που κυνηγώ να πιάσω. Έτυχε να είναι άπιαστο. Έτυχε να είναι άπιαστο. Έτυχε να είναι άπιαστο κι εγώ να τον μπολιάσω. Έτυχε να είναι άπιαστο κι εγώ να το μπολιάσω. Δεν έχω ελπίδες στο πουλί που κυνηγώ να πιάσω. Αμάν τη θάλασσα. Του έρωτα τη θάλασσα την έχω ταξιδέψει, την έχω ταξιδέψει.
αχ και με έχουνε πολλές φορές, πολλές φορές. Και με έχουνε πολλές φορές σαν ναυαγό μαζέψει του έρωτα τη θάλασσα την έχω ταξιδέψει και με έχουνε πολλές φορές σαν ναυαγό μαζέψει, σαν ναυαγό μαζέψει. Χρυσή σαΐτα, ο έρωτας με νίκησε με μια χρυσή σαΐτα, με μια χρυσή σαΐτα, με μια χρυσή σαΐτα. Μα την εκαταχαρικά ετούτη μου την ήττα, την εκαταχαρικά ετούτη μου την ήττα. Ω, ετούτη μου, ετούτη μου, ετούτη μου την ήττα. Λεμονιά μου αμανικά ο ερωτάς περνιέται καπετάνιος, αμανικά ο ερωτάς περνιέται καπετάνιος. Ω, περνιέται καπετάνιος, περνιέται καπετάνιος. Έλα μικρή μ' αγάπη κι όταν θα χάσει γίνεται ζήτουλας και ζητιάνος, κι όταν θα χάσει γίνεται ζήτουλας και ζητιάνος. Παίρνεται καπετάνιος, παίρνεται καπετάνιος. Έλα μικρή μ' αγάπη, θέλει η καρδιά μου ερωτά μέσα στα φύλλα να έχει. Θέλει η καρδιά μου ερωτά μέσα στα φύλλα να έχει. Ω, λεμονιά μου μέσα στα φύλλα να έχει, μέσα στα φύλλα να έχει. Ξέρει πως δεν υπάρχει, παρόλο που αληθινός ξέρει πως δεν υπάρχει. Ω, θέλει η καρδιά μου έρωτα μέσα στα φύλλα να έχει, παρόλο που αληθινός ξέρει πως δεν υπάρχει. Του έρωτα τη θάλασσα, από το βιβλίο «Στον αναμνήσεων την εξορία», εκδόσεις Σύστρων, μουσική, στίχη εδώ Μίτσος Σταυρακάκης. Ο Μίτσος.
Ένας παρατηρητής που έχει ξοριστεί στο λιμέρι της επιθυμίας για να ποιήσει και όλα συνοψίζονται στον ευαίσθητο και λυρικό λόγο του. Έρωτας, γνώση φύσης, αγάπη, ήττα, όλα αυτά ένας ποιητής τα έχει καθημερινές συνήθειες, θα έλεγα, και από την παρατήρηση της φύσης και των γεγονότων, από την ερημική στάση ζωής, ξεπηδούν σίγουρα φιλοσοφικά ερωτήματα, τα οποία αν συντεριάξεις με κάποιες σκέψεις θα εκπλαγείς από το πόσο πολύ μοιάζουν όλα μεταξύ τους. Καμιά φορά, όπως οδηγώ τα βράδια στην Εθνική Οδό, χαμένος μες στις σκέψεις μου, καθώς τα φώτα χορεύουν γύρω μου, οδηγώντας σχεδόν πάντα στη δεξιά λωρίδα, παρατηρώ τα αμάξια της αριστερής λωρίδας που χάνονται στο σκοτάδι με λυγιδώδη ταχύτητα. Κι έτσι κάπως στο νου υφαίνω ένα περίεργο συλλογισμό και παρομοιάζω τούτα τα αμάξια με τις ανθρώπινες ψυχές, οι οποίες καβαλάνε το χρόνο και τρέχουν προς την ίδια διαδρομή, άλλες πιο σιγά κι άλλες μάλματα γρηγορότερα, μισεύοντας προς την ίδια κατεύθυνση του γνώριμου σκότους από όπου προήλθαν. Τα φώτα τρέχουν πιο γρήγορα τώρα. Μπορεί ο δρόμος της ζωής να μην τελειώνει ποτέ, όμως οι ανθρώποι ζουνε δυστυχώς πολύ λίγο. Και πλέρωσα βάρια την ενοχή μου, γιατί τα μαύρα μάτια σου αθώος να κόψεις, να μυρίσεις. Είναι καμίνι που κεντά και πρέπει να κεντήσεις. Στην αγκαλιά
βραδιά. Κάμε τον κόπο και έλα, να ειδείς το πόσο η λογική απέχει από την τρέλα. Μέσα σου θέλω να κρυφτώ, ψυχή να μην με βλέπει, αλάργω από τσι λογικές και του ντουνιά τα πρέπει. Μέσα σου θέλω να κρυφτώ, ψυχή να μην με βλέπει, αλάργω από τσι λογικές και του ντουνιά τα πρέπει. Αλάργω από τσι λογικές και του ντουνιά τα πρέπει. Ήταν ο Ήλιος και η Σελήνη από το δίσκο «Στο κύκλου τα γυρίσματα», Μιχάλης Σταυρακάκης, μουσική ο ίδιος και στίχη Μήνου Σταυρακάκης. Τραγουδάει μαζί ο Μιχάλης Σταυρακάκης μαζί με τη Σπυριδούλα του Τουδάκη. Εδώ λοιπόν στο Βελτόνι, στο πατάρι του αεράκι, ακούμε τραγούδια που αγγίζουν την ψυχή μας, μας πηγαίνουν στους μελωδικούς δρόμους της Κρήτης και αφυπνίζουμε έτσι την καρδιά μας, την ψυχή μας, το συναίσθημα. Να στείλουμε λοιπόν τους χαιρετισμούς μας όσους μας ακούνε τώρα. Στέλνω χαιρετισμούς στο Μανώλη, στο σύντεκνο μου το Γέννη Ψητία, γεια σου Γιάννη, να περνάς καλά. Χαιρετισμούς στον Κωστή, το Μουδάτσο, που θωρεί τις καρπούς του κόπου του και ροδαμίζουνε, του πέμπω ακριβούς χαιρετισμούς, και στο Γεωργιό που αυτή τη στιγμή μας ακούει, και θα του πω: Γιώργιο, όταν βρέχει ψάξε για ουράνια τόξα, μα όταν είναι σκοτεινά ψάξε για αστέρια εκεί που ανήκεις. Μιας και μιλάμε για φύση, έχετε δει ποτέ τα μαύρα σταφύλια, τα σιρίκια να κρέμονται έρημα, μαγιωμάτα και τροφαντάω σαν το μέλι σε συστάδες, ακόμη και μετά που φεύγει το φθινόπωρο, ίσα με την αρχή της χειμωνιάς, που κάποια κουρμούλα της Αθανασίας. Οι πιο πολλοί από αυτούς που φύτεψαν τις κουρμούλες αυτές έχουν φύγει από τη ζωή. Η φύση όμως είναι ο θρόνος της θείας μεγαλοπρέπειας. Έχει 4 μεγάλες κοινογραφίες, τις εποχές του χρόνου, τους ίδιους ηθοποιούς, ο ήλιος, το φεγγάρι και τα άστρα, αλλά συνεχώς αλλάζει τους θεατές. Η φύση, αδερφέ μου, σε έπλασε μοναδικό και συζητάς τον όμοιό σου.
20 χρόνια κοντά σημώνουνε που ο Κουτάντος μίσεψε από τη ζωή και 30 σχεδόν από τότε που έφυγε από το χωριό, το δικό μας χωριό του Καμαριώτη, για το νησί της Αφούς, τη Λέσβο, τη δεύτερη πατρίδα μου. Το σπίτι του έρημο και διαγουμισμένο από την ακατάλληλη επίθεση του χρόνου, αποσυντίθεται άνευ αντιλογίας, όμως όταν σηκώσεις το βλέμμα σου ψηλά, θα δεις πως η φύση σε συνδυασμό με τη χέρα του Μερακλή παίζουνε καμιά φορά το παιχνίδι της αθανασίας. Τα σκουρομαυιά σιρίκια κρέμονται τζαμπιά-τζαμπιά από τις συστάδες του χρόνου κοντά μισό αιώνα εδώ. Η ψυχή του είναι ακόμα εδώ. Δεν έφυγε ποτέ. Ό,τι γραφτεί, λέει ο Μίτσος, μες στην ψυχή, καλό κακό δεν σβήνει. Και έχει το χέρι του γραφιά για πάντα την ευθύνη. Κατσιφάρα του βοριά, κατσιφάρα του βοριά, ρίξε τα νεφάλα σου. Ρίξε τα νεφάλα σου. Όπα να πνίξω να κρύψω μαύρο στο καημό. Στον καημό μέσα στην κατάχνια σου. Όπα μέσα στην κατάχνια σου. Θα γίνω στη κορφή. Θα γίνω στη κορφή, όση ανίδρια κι αν έχει. Όση ανίδρια κι αν έχει. Άιντε σαπούτσικα ζητώ νερό.
αγκάζει τον ερώτη, τη ρίζα σου να βρέχει. Όπα, όπα, τη ρίζα σου να βρέχει. Ήταν ο Νίκος Βλατάς από το δίσκο Στρούμπουλας. Μουσική στίχη Νίκος Βλατάς και ήταν η Κατσιφάρα. Κατσιφάρα Στρούμπουλας. Εδώ που ήμουν στο χωριό και έβλεπα την Κατσιφάρα και ανατυλιγάδιζε στον αέρα. Πόσες φορές θυμούμαι κι εγώ ότι ξωμένα με μια κοπέλια και βλέπαμε αυτό το γαμπά να τυλίγει τα όρη της Κατσιφάρας. Κατσιφάρα, ωραία λέξη. Να στείλουμε χαιρετισμούς όσους μας ακούνε στην Αντιόπη, να στείλουμε χαιρετισμούς στη Μαρίνα, η οποία με τα πινέλα της δίδει αθανασία σε στιγμές. Γεια σου Μαρίνα. Να σας ευχηθώ να είστε όλοι καλά, να θεωρείτε μόνο τα καλά πράγματα και να παρακάμπτετε τα κακά, γιατί ο πόνος χτίζει τον άνθρωπο και έτσι μπορούμε να πάμε παραπέρα. Όντε αναθιβάλλουμε τις στιγμές των κοπελιό, όταν είμαστε κοπέλια μάλλον, μπορούμε να πάμε παραπέρα και να ζήσουμε τη ζωή όπως εμείς θέμε. Γι' αυτό θα κάνω μια αναφορά στα παιδικά μας χρόνια τώρα. Ό,τι γράφω το έχω ζήσει και θέλω να πιστεύω ότι έχει μια δόση αλήθειας. Κάλια δηλαδή να έχει 100 δόσεις αλήθειας, γιατί δεν θέλω να γράφω ψώματα. Όταν γράφεις κάτι το οποίο δεν έχει ζήσει, είσαι γελίος, κατά με. Τα δικά μας παιδικά χρόνια ήταν μια λάμψη αστραφτερή που έρχεται και καθίζει στο νότο της σκέψης, άρα και πού, δροσολογώντας τα φύλλα της καρδιάς. Κι αν μια ανάμνηση εισβάλλει συνεχώς στο μυαλό μου, λίγο ξεθοριασμένη, μα και μυριόχρωμη συνάμα, βυθίζοντάς με σε μια γλυκιά μελαγχολία, είναι εκείνη των θερινών από μεσήμερον στο χωριό, τότε που η ζωή ήταν μόνο παιχνίδι, γέλιο, φασαρία και ματωμένα γόνατα. Η πρωινή σκιά στην αυλή του σχολείου, η ψηλή μπάλα και τα γυριστά του Φάμπιτελ, η δεκατιανή κάψα και το δροσέρεμα της αλάφρωσης στη βρύση κάτω από το βλέμμα του πλατάνου. Τη νίκη να φωνιάζει Κώστα με τη χαρακτηριστική της φωνή, τη Μαριάνθη που μας έφτιαχνε καφέ στην κατάφυτη αυλή της με το γαλάζο βλέμμα, τον Ευρυπίδη να οργώνει τις στράτες του χωριού με το μπλε αμαξάκι της, και το ριγέ καπέλο του, την Κεραρίνη να φανερώνει άξαφνα σαν αερικό στη νύχτα. Πέρα όμως από τα θερινά από μεσήμερα, θυμούμε τις λειτουργίες στο χωριό, τις παπάδες να κοιμούνται μες στο ιερό και εμείς να πασχίζουμε να μην ποθάνομαι στα γέλια, κρατώντας τα εξαπτέρυγα, την περιφορά του επιταφείου, το μυσταγωγικό κλίμα των εσπερινών της Μεγάλης Εβδομάδας, τότε που πιάνεις τον εαυτό σου να σου μιλεί και την ασπασία να πορπατεί αρχοντικά μες στην εκκλησά με σιδηρό ανάβλεμα. Την παιδική χαρά δίπλα από την ταβέρνα της Πανδώρας και τα παγωτά που τρώγαμε, τα λόνισμα μέσα στα χαλάσματα και ακόμη εκείνο το πρωτόγωρο συναίσθημα που ένιωσα μόλις ανέβηκα στην κορφή του Σαρακινού πρώτη φορά. Μου λείπει το γέλιο και το τραγούδι του Κωστή, η ευγενική μιλιά της ημέρης και τα νυχτέρια που αποσπερίζαμε στο πέτρινο πεζούλι του σπιτιούτζι. Μου λείπουν οι φωνές του Φουντόκοστα και η Κατίνα που φοβόταν να πάει στην εκκλησά και στη βρύση το βράδυ να γεμίσει νερά και με έπαιρνε μαζί της για παρέα. Από εκείνη έμαθα την ύπαρξη των νεράιδων στην Περβολιά. Και ο Θέμης και ο Κουτάντος, Τσακομίντος για την Καρυδιά, όλα αυτά. Ναι, ακόμα και οι Τσακομί για την Καρυδιά μου λείπουνε. Όλα αυτά που ζήσαμε τότε. Η Καρυδιά ξεράθηκε στη Φεύγαντος όμως. Τι να πω. Ίσως το νερό τσαμάχιστος την πότιζε. Ένιωθα το μεγαλείο της στιγμής, πάντα, μα όχι τόσο έντονο όσο τώρα, αφού πια ξέρω πως τούτο το ξενινιάτο, το παιδικό ξενινιάτο, εχάθη μια για πάντα. Πώς χάθηκαν αυτά σε μια στιγμή.
Ήθελα να μουν αετός για να ανεβαίνω μες στα ουράνια, την αγάπη να προσμένω, για να μπορώ όταν θα φεύγεις να σε φτάνω, την αγριανιώτη σου εχμάλωτη να πιάνω. Ήθελα να μουν για σεμάκι στο μπαλκόνι σου, να ζω κοντά σου το καιρό που είσαι μόνη σου, για να μπορώ με τα αρώμα μου να σ' αγγίζω, τη διψασμένη μου αγάπη να ποτίζω. Φιλένια έχω σου την έννοια, στο όνειρο με σένα, εσέναν εποθώ. Άκου μόνο ένα, 30 φιλένια, άκου μόνο ένα σ' αγαπώ. Σαν παιδάκι στην αγκάλι μου, τις έρμες νύχτες η φωνή στο προσκεφάλι μου, για να μπορώ στο πλούσιο φως σου να γναντεύω, της ευτυχίας το ταξίδι που γυρεύω. Φιλένια έχω σου την έννοια, στο όνειρο με σένα, εσέναν εποθώ. Άκου μόνο ένα, 30 φιλένια, άκου μόνο ένα σ' αγαπώ. Φιλένια έχω σου την έννοια, στο όνειρο με σένα, εσέναν εποθώ. Άκου μόνο ένα, 30 φιλένια, άκου μόνο ένα σ' αγαπώ. Σε μια στιγμή επέρασε μισή ζωή. Άχι και πού είναι ο καιρός που ήμουν παιδί. Προσπαθώ να ζήσω κάθε πρωί που θα ξυπνήσω, ένα ξημέρωμα ίδιο με αυτό της παιδικής μου ηλικίας. Μα τώρα πια η αθωότητα μέσα μου έχει πεθάνει. Τίποτα πια στη ζήση χάζι δεν μου κάνει. Το τίμημα πληρώνω κάθε μιας μου αμαρτίας. Ακούσαμε το κομμάτι «Η Τριανταφυλένια» από το δίσκο «Ο Γρίφος» με τους Αξέγνιους Περάτες, μουσική Πελαγία Σομαράκη, στίχη Γιώργος Αβραμάκης.
Την ώρα που ξεκινάς το ταξίδι της αναγνώρισης τούτου του κόσμου, μοιάζεις με φύλλο που οι ανέμοι βολοδέρνουνε δεξά ζερβά κι ας νιώθεις ναυαρχίδα στο πέλαγο της σιγουριάς. Στη συνέχεια, αφού η σιγουριά του τσακιστεί και πεθάνει και αφού δοκιμαστεί σε πολλά πεδία της ψυχικής οδύνης, τούτα που κάποτε νόμιζες ανέγνωρα, αρχίζεις να βλέπεις με διαφορετικό μάτι το κάθε τι. Τότε μαθαίνεις να μην βολεύεσαι με τίποτα. Και αργότερα, όταν όλοι βολεύονται με κάτι που εσύ είχες παλιά και απέρριψες, γιατί δεν ήταν στα μέτρα σου φτιαγμένο, γιατί όσο κι αν δεν μπορούσες να ξεφύγεις από τα δεσμά του, μια μέρα τάσπασες κι αλάργεψες, αρχίζεις να καταλαβαίνεις πως για να γεννηθείς από την αρχή πρέπει σε κάθε τέλος να πεθαίνεις. Μια παράγραφος, μια τελεία. Στη Σαλονίκη γράφονται οι στεναγμοί. Εδώ βουλιάζουνε τα σώματα σαν πλοία και γίνονται τα χρόνια μια μικρή στιγμή. Ποδήλατο μου παιδικό πίσω απ' την πόρτα, με χαλασμένο το τιμόνι, τις ακτίνες και τα φώτα. Και πού να πάω τώρα, στις 12 η ώρα, δίχως αγάπη και και τσιγάρα. Φοράω μια τραγιάσκα των θεατρίνων μάσκα και μεθυσμένος πάω για την καμάρα. Πέρσι σε γνώρισα σαν πόρνη στην Αθήνα, το σώμα σου όλο γύμνο να το πουλάς. Στην Τζιμισκή σε βλέπω τώρα στη βιτρίνα, ντυμένη στα μεταξώτα να μου γελάς. Αγάπη μου και μήτρια, καρδιά σφαγείο, κουφάρι καραβιού σαπίζει στο παλιό το ναυπηγείο. Και πού να πάω τώρα, στις 12 η ώρα, δίχως αγάπη κέφι και τσιγάρα. Φοράω μια τραγιάσκα των θεατρίνων μάσκα και μεθυσμένος πάω για την καμάρα. Και πού να πάω τώρα, στις 12 η ώρα, δίχως αγάπη κέφι και τσιγάρα. Φοράω μια τραγιάσκα των θεατρίνων μάσκα και μεθυσμένος πάω για την καμάρα. Για πες μας, Αντρέα, ποιο τραγούδι ήταν αυτό? Λοιπόν, ήταν από το δίσκο Μαρελιάνα Ερικοπούλου, Μιχάης Μπουρμπούλης, εκδόσεις Σύστρων. Τα ποτά της Παολίνας. Ναι, ναι. Τραγουδάρα βέβαια αυτό. Τα μεταξωτά ποδήλατα, ναι. Πολύ ωραία. Εύχομαι να περνάτε όμορφα, να μας ακούτε, να σας έχουμε ξυπνήσει μνήμες από το παρελθόν και να σας οδηγούμε στα ζάλα της ενσυναίσθησης, γιατί αυτό είναι το πιο βασικό, να μένουμε ανθρώποι
να θεωρούμε τον κόσμο με το ρομαντικό μάτι και να τσακίζουμε την ασκήμια όσο γίνεται, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο. Να στείλουμε χαιρετίσματα στην Ασημίρα που μας ακούει, να στείλουμε χαιρετισμούς στην Νίνα, στην Οξάνα και στη Σβέτα που μας ακούνε από την Κόκκινη Πλατεία. Να είστε καλά, έχουμε να σμίξουμε σύντομα, να ξοδιάσουμε, όπως λέω συνεχώς, θεωτικά το χρόνο. Εδώ, στο μουσικό πατάρι του Αεράκι, στην εκπομπή Βελτόνι, ένα πατάρι γεμάτο μουσική, φωτογραφίες, μνήμες, θύμησες που νιώθεις μάλλον υπέροχο όταν βρίσκεις εδώ. Πάμε να μιλήσουμε όμως τώρα για τις αντιθέσεις. Η καρδιά του ανθρώπου είναι φτιαγμένη για να γεφυρώνει και τις πιο κραυγαλαίες αντιθέσεις. Γι' αυτό πρέπει να πορπατεί το καλντερίμι της ζωής, γνώθοντας ότι στην επόμενη στροφή ό,τι γνώριζε ίσως μπορεί να αλλάξει. Οι πιο βαθιές αντιθέσεις μεταξύ των ανθρώπων προέρχονται από την κατανόηση της ελευθερίας από τον καθένα. Γιατί η μεγαλύτερη αγάπη που μπορούμε να δώσουμε σε έναν άνθρωπο είναι η ελευθερία. Η εμπιστοσύνη είναι χεραγκαλιά, πηγαίνει χεραγκαλιά με την ελευθερία. Αν δέσει ο ένας τον άλλο, θα κατασπαραχθούν σαν δύο αγρίμια που τα δένεις και δεν μπορεί να ξεφύγει το ένα από το άλλο. Η φυλακή είναι ελευθεριά και η ελευθεριά είναι φυλακή. Όπως τα βλέπει στη ζωή τα πράγματα καθένας, για κάποιους είμαστε καλοί, για άλλους γινόμαστε κακοί, κανείς δεν είναι κανενός κι όλοι είμαστε κανένας. Νίκαμε αγάπη την οργή και απάντα στην αγκακία τους, πάντα με καλοσύνη, και τσάκισε την τζικουνιά στο φιλωτή μου τη γροθιά, μα ό,τι κι αδώσει ο καθαής πίσω η ζωή το δίνει. Η νύχτα φέρνει δειλινά κι όπου υπάρχει φως πολύ υπάρχει κι ασκιανός βαθύς και μες στην κάθε σκέψη ισχύει εκείνο που γεννά τις αντιθέσεις που μπορεί και εκείνη να αντιστρέψει. Κι η λύπη έχει μια φωλιά μες στη χαρά στην αγκαλιά και ζουν αγαπημένα. Σαν ένα ρόδο πάγγιξα και σκόρπισε μοσκοβολιά, μα κοίταξα τα χέρια μου κι ήτανε ματωμένα. Αμάν, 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 χωρίς ελπίδες, χωρίς ελπίδες στο θωρώ. Χωρίς ελπίδες στο θωρώ, κάθε τυχερό μου, άντες αμάν, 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 το κάθε τυχερό μου.
γιατί δεν εξεδίλιανε γιατί δεν εξεδίλιανε κι αν ένα όνειρό μου άντες αμάν, αμάν, αμάν κι αν ένα όνειρό μου πουλιά και πετάξανε πουλιά και πετάξανε σύννεφα και χαθήκαν άντες αμάν, αμάν, αμάν σύννεφα και χαθήκαν. Άιντε σε τα πατέρμα, τα πατέρμα όνειρα τα πατέρμα όνειρα και για ητά δε μου βγήκαν άντες αμάν, αμάν, αμάν και για ητά δε μου βγήκαν πουλιάσα και πετάξανε σύννεφα και χαθήκαν. Πουλιάσα και πετάξανε σύννεφα και χαθήκαν άντες αμάν, αμάν, αμάν σύννεφα και χαθήκαν. Τα πατέρμα όνειρα και για ητά δε μου βγήκαν άντες αμάν, αμάν, αμάν και για ητά δε μου βγήκαν. Πουλιάσαν και πετάξανε. Γιάννης ο Πασής, Ιβρουβογιάννης, μουσική στίχη δική του. Ο δεύτερος είναι ο στίχος Ελευθέρης Καλομύρης από το δίσκο Στιγμές μου.
βαθιά, στο κέντρο της ύπαρξής σου, έχεις την απάντηση. Ξέρεις ποιος είσαι και ξέρεις τι θέλεις. Ό,τι γεννεί το λόγο του θα ανέχει μες στη ζήση, είτε χαρά είτε καημούς στο πέρασμα του φύση. Και εκείνο που ξηφαίνουμε μέσα στο νου τα μέρη, γη τη στοιχιά, γη τη χαρά μέσα στην ψή θα φέρει. Όλοι μαθώς οι σκέψεις τους πρέπει να το λογιάζουν, πως γη τους δίδουνε φτερά, γη τις καταδικάζουν. Κι αν πεθυμίσεις τα θεριά του λογισμού να αρνέψεις, λεύτερος πρέπει να φτεθείς στη λευτεριά της σκέψης. Διώξε τις σκέψεις του καημού κι άνοιξε την καρδιά σου κι ο δρόμος θα ξεδιπλωθεί που ρέγεσαι μπροστά σου. Με καλοκαίρια λιόχρυσα και γαλανούς χειμώνες κι άνοιξες που στολίζουνε τα πρίλια ανεμόνες. Στο βήθος μέσα της ψυχής κρύβεται το λογάρι κι όποιος το βρει τσι λευτεριάς φορεί το φυλαχτάρι. Κουβέντιαζε τις σκέψεις μου, αμάν, αμάν, κουβέντιαζε τις σκέψεις μου. Κουβέντιαζε τις σκέψεις μου, όποτε βρίνεις χρόνο. Αμάν, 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 όποτε βρίνεις χρόνο. Άιντες γιατί κρουθά σου, γιατί κρουθά σου σαν παιδί. Αμάν, αμάν, γιατί κρουθά σου σαν παιδί. Γιατί κρουθά σου σαν παιδί κι είναι γεμάτη πόνο. Αμάν, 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 κι είναι γεμάτη πόνο. Άιντες χωρίς εσένα, χωρίς εσένα η ζωή. Αμάν, αμάν, χωρίς εσένα η ζωή. Άιντες αμάν, χωρίς εσένα η ζωή για μένα δεν αξίζει. Αμάν, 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 για μένα δεν αξίζει. Όπα λέω. Άιντες μοιάζει με σπήλιο, μοιάζει με σπήλιο που το φως. Αμάν, αμάν, μοιάζει με σπήλιο που το φως.
Άιντε σαμάν μοιάζει με σπήλιο που το φως του ήλιου δεν γνωρίζει. Αμάν, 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 του ήλιου δεν γνωρίζει. Χωρίς εσένα, εσένα η ζωή, αμάν η ζωή. Χωρίς εσένα η ζωή για μένα δεν αξίζει. Αμάν, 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 για μένα δεν αξίζει. Μοιάζει με σπήλιο, μοιάζει με σπήλιο που το φως, αμάν που το φως. Άιντε σαμάν μοιάζει με σπήλιο που το φως του ήλιου δεν γνωρίζει. Αμάν, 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 του ήλιου δεν γνωρίζει. Κουβέντιαζε τις σκέψεις μου. Νικηφόρος Αεράκης, από το δίσκο «Ο Παναγιά Μοναγιαννή», μουσική δική του και στίχη Γιάννης Αεράκης ή Πολογιάννης. Να στείλουμε χαιρετισμούς σε όλους που μας ακούτε. Έχουμε μερακλώσπα, μαντολίνο, κοντιλιές, έτσι, από κόρονας. Για γέρνουμε πίσω με τις σκέψεις εκατάδες που έχουμε κάνει, γιατί έχουμε κάνει και εμείς μερικές. Εγώ δηλαδή έχω κάνει 5-6, να σε λέω την αλήθεια. Και είναι κάτι αξιομνημόνευτο και κάτι που μου ξυπνά ωραίες μνήμες. Να στείλουμε χαιρετισμούς τώρα λοιπόν στο ναό της Παρέας, στο Βαφιάδι, που το Λιναρδάκι παίζουνε, περνούνε καλά και πίνουν ρακές 100%. Καλά να είστε κοπέλια, να περνάτε καλά. Να περνάτε καλά παιδιά. Στη Θέμης, στην Αλεξάνδρα από το Ίγκολστατ μας ακούει εδώ, στην Αναστασία, στην Αγάπη του Γρίβα. Να είστε όλες καλά και όλοι και να μας ακούτε και να γλεντάτε μαζί με εμάς, γιατί αυτή η ζωή είναι πολύ μικρή για να περιοριστούμε στις κακές στιγμές. Χρόνοι και θύμησες, στιγμές, χαρές, χαμή και πόνοι, αγαπημένα πρόσωπα, οχτροί και φαμελιά, μέσα μας ζουνε μα κι εμείς μέσα τους δροβολούμε, καθώς λυγαίνει τη ζωή του χρόνου η θελιά. Η μοναξιά είναι δύσκολη και η λευτεριά κοστίζει και θέλει ευθύνη ατσάλινη κάθε σου επιλογή.
άδραξε τον ονείρο σου τα απόκρινον όλη μέρη και βγάλε του πολεμιστή αρχαίγονη κραυγή. Όλα μας κυνηγούν σκληρά καθώς τα κυνηγούμε. Τίποτα δεν χαρίζεται δίχως να χαριστείς. Στον πόλεμο που πολεμάς τ' αύριο δεν γνωρίζεις κι είναι ήταν ή επιτάς αν το συλλογιστείς. Το ζάλο σου, άμα το ζάλο σου σιγάνεψε το ζάλο σου, δεν περνάς από μπρος μου. Να σε χαρώ, δεν περνάς από μπρος μου. Τουλάχιστον να σε θωρώ, τουλάχιστον να σε θωρώ. Τουλάχιστον να σε θωρώ, αφού δεν σε έχω φως μου. Παραπονώ, αφού δεν σε έχω φως μου. Σιγάνεψε το ζάλο σου, δεν περνάς από μπρος μου. Τουλάχιστον να σε θωρώ, αφού δεν σε έχω φως μου. Τουλάχιστον να σε θωρώ. Τουλάχιστον να σε θωρώ. Έλα. Μιχάλης Σαββάκης, Πνοής Αντάμωμα. Γεια σου Μιχάλε. Η μουσική δική του και Νεοκλής Αλούστρος η στίχη. Εδώ πέρα παιδιά, σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής. Θέλω να σας ευχηθώ καλό βράδυ. Να είστε καλά που μας ακούσατε. Να πω αυτά που λέω σε κάθε εκπομπή. Να είστε καλά κοπέλια που λέει και ο Ψαραντώνης. Να του ευχηθούμε χρόνια πολλά και σε όλους οι Αντώνιδες, γιατί έχουμε πάρα πολλούς και τις αγαπούμε. Να θυμηθώ μια πολύ ωραία μαντινάδα που έχει βγάλει ο Σταύρος Βιτόρος Αγκούτσακας για τον Ψαραντώνη. Εδώ αυτερογίζει στο μυαλό μου, θέλω να την πιάσω, που είναι νομίζω η πιο καλή μαντινάδα που έχει βγει τον Ψαραντώνη. Μαδάρες μια και δείχτης δυο και τρεις ο Ψιλορίτης και ο Ψαραντώνης 4 είναι οι κορφές της Κρήτης. Πραγματικά περνώ τόσο καλά που δεν θέλω να τελειώσει η εκπομπή, αλλά όλα τα ωραία πράγματα κρατούν λίγο, το κατέχομαι. Ή παχαίνουν που λένε και στα ίντερνετ.
Εύχομαι λοιπόν η ζήση σας να έχει τη δροσεράδα της παπούλας, να κουβαλεί τη μέθη της Ιρακής και να είναι ψυχαλάκι ξυνίο σαν του λεμονιού της στάλα, για να μπορείτε να γεύεστε την κάψα της γλύκαση καθόλου υπεύθυνα. Καλό βράδυ, να είστε καλά και να βρείτε πάντα μέσα σας δύναμη να θωρείτε τούτο τον κόσμο καλύτερο από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Πως η πληγή, η πληγή εσύ θα ρεις πως η πληγή που μ' άνοιξες πονημέν, πουράκι μου που μ' άνοιξες πονημέν. Μ' αυτή μου γη και χαρά. Μ' αυτή μου γη και χαρά και στη ζωή κρατήνε, και στη ζωή κρατήνε. Αδιάφορο που μ' άνοιξες, όπα που μ' άνοιξες. Αδιάφορο που μ' άνοιξες, πληγή που δεν θα διαπάνει. Όπα, όπα, πληγή που
δεν θα γιάνει. Πονώ που μια ζωή, όπα που μια ζωή. Πονώ που μια ζωή, να σ' αγαπώ δεν φτάνει. Όπα να σ' αγαπώ δεν φτάνει.